Τι είναι ο άνθρωπος? Τι είναι ο άνθρωπος? Ένα τίποτα. Αυτό είναι ο άνθρωπος. Αξιομακάριστε και αλυσμόνητε φίλε μας Μιχαλάκη. Αχ, Μιχαλάκη μου! Αχ, Μιχαλάκη μου! Ένα τίποτα είναι ο άνθρωπος. Σε κλαίει η χείρα σου. Σε κλαίει η φίλη σου. Όλος ο κόσμος σε κλαίει, αλυσμόνητε Μιχαλάκη. Γιατί υπήρξες υπόδειγμα τιμιότητος και καλοσύνης. Τίμιος σαν βράχος. Και άκακος. Και αθώος. Σαν αρνί. Τι το ήθελες τα αρνί, Μιχαλάκη μου! Τι το ήθελες μωρέ και το δάκεις και έσκασες, Μιχαλάκη μου! Αχ, τι το ήθελες το μακούβι τα αρνί! Δέξου τα πικρά μας δάκρυα. Ξανίστε το χαιρετισμό. Και γέαν έχεις ελαφράν. Αλυσμόνητε. Και αξιομακάριστε. Φίλε μας. Μιχαλάκη. Αυτό ήταν, κύριε Γενικέ. Πάει ο Μιχαλάκης. Πάει, κύριε Τιματάρχα. Πάει.